Ο ερωτόκριτος του Βιτσέντζη Κορνάρου θεωρείται το αριστούργημα της κριτικής λογοτεχνίας. Διακρίνεται για τον πλούτο των αξιών, των ιδανικών και των εκπληκτικών εικόνων του, που προβάλλουν την αληθινή και αιώνια αγάπη ως υπέρτατο αγαθό. Στους πολυάριθμους στίχους του, πάνω από 10.000, εξιστορούνται οι φάσεις που πέρασε η αγάπη δύο νέων, του ερωτόκριτου και της ερετούσας, ώσπου να καταλήξει στο αίσιο τέλος της, το γάμο. Μέσα σε αυτή την ιστορία συμπλέκονται και τον αρμάτι οι ταραχές και της φιλιάς η χάρη, για να προβληθούν και τα άλλα γνωρίσματα του υποτικού πνεύματος ή η αξία της παλικαριάς και της φιλίας. Γρικίζεται του έρωτα, θαμάσματα τα κάνει, κι σε θανάτους 100 όσοι αγαπούν τσιβάνι. Πληθαίνει το στην όρεξη και δύναμη το σδίδει, μαθαίνει τσι να πολεμούν τη νύχτα στο σκοτίδι. Κάνει τον ακριβό φθηνό, τον άσχημο ερωτάρι, κάνει και τον ανήμπορο άντρα και παλικάρι. Το φοβιτσάρι νάφοβο, πρόθυμο τον οκνιάρι, κάνει και τον ακάτεχο να ξέρει κάθε χάρη. Κάθε κακόνη στην αρχή θέλει γιατρό αρετούσα, κάθε φωτιά θέλει νερό να πάψει την αφούσα. Άλλο δεν είναι το γιατρικό του πόθονται να αρχίσει, παρά ζημιό να βρει αφορμή να του ξελισμονήσει. Να βάλεις μέσα στο λογισμό 1000 φορές την ώρα, πιάνεις τη τιμή στα κερδιτά και τη ευγενιά στα δώρα. Εσύ είσαι ένα θαρετή, και μόλο που η αγάπη με έβαλε σε βαθιά νερά και ο νους με παρατράπη, ποτέ δεν θέλεις δει σε με, πραμά προποκιανένα, και σκαίγονται τα μέλη μου κι ας είναι τυραννισμένα. Κι η σκιά στο δαχτυλί μου αυτός δεν θέλει απλώσει, και στυραννιέται το κορμί όντε να αποτελειώσει. Κι αν αγαπά κι αν αγαπώ, ο κύκλος θα γυρίσει, η μάνα μου το συμβαστεί και ο κύριος μου το ρίσει, να είναι άντρας μωροτόκριτος, τότε κι εγώ να κάνω κάθε πρεπό, κάθε μοιαστό, στον ειδικό μου γάμο. Αδερφέ μου, δεν μπορώ στον κόσμο πλέον να ζήσω, γιατί έβαλα ένα λογισμό και στέκω να φορμήσω. Στόπον ψηλών αγάπησα, πολλά μακρά ξαμώνω, το χέρι κοπιάζει εύκαιρα να πιάσει το δε σώνο. Τη θυγατέρα του ρηγός, τα φέτη μας την κόρη, ο πάνεμος δεν τζίδιδε, ουδ' ήλιος την εθώρη. Και που μας παίρνει τη ζωή, όντε μας πιάσει μάχη, ο λογισμός απούβαλα, δίχως θεμέλιο να έχει. Δώσ' μου βουλή παρηγοριάς, σαν φίλος βοήθησέ μου, και τούτα που με βρήκασι δεν τα άλπιζα ποτέ μου. Αδέρφη, βλέπω όσο μπορείς. Έβγα από αυτή τη ζάλη. Στο πέταγμα που πέταξες, μη δε πετάξεις πάλι. Κι αν τα φτερά πέτουν ψηλά και τη φωτιά ne βρίσκεις, κόψε τα, ρίξε τα από εκεί. Ζημιό να μη βαρίσκεις. Γη βάλε τα και βρέξε τα εις το νερό της γνώσης, ζημιό να μην πετάς ψηλά, ζημιό να χαμηλώσεις. Κι ας τάξω κακορίζικος πως δεν σ' είδα ποτέ μου, μάνα γερή αυτούμενο εκράτου και έσβησέ μου. Μα που για πάω που βρεθώ, τον καιρό που ζήσω, τάσο σου άλλη να μην δω, μου δεν αναντρανήσω. Καλιάχω εσέ με θάνατον, παράλληλη με ζωή μου. Για σένα γεννήθηκε στον κόσμο το κορμί μου. Τα μάτια, ο νους μου και η καρδιά, κι η όρεξη θελήσαν, και σμίξαν και τα 4, όντε σε σγουραφίσαν. Και πώς μπορώ να σ' αρνηθώ, κι αν θέλω δε μ' αφήνει. Τούτη η καρδιά που εσύβελες, τς' αγάπης το καμίνι. Και ξαναγίνει στην πυρά, την πρώτη φύση χάσε, η στόρησή μου εχάθηκε και τη δική σου επιάσε.
Λοιπόν, μη βάλεις λογισμό σε τέτοια δουλειά να ζήσεις. Δεν σε απαρνούμε εγώ ποτέ κι ούτε και εσύ μ' αφήσεις. Τούτη αγάπη πιστική με τη χαρά ετελειώθη και πληρωμή στα βάσανα μεγάλη το σε δόθη. Και κάθε εις παιδιά βάσεν και δάς το κατέχει, μη χάνεται στα κίνδυνα, μα πάντα ελπίδας έχει. Ανάμε ερωτόκριτος, θα καρτερώ για σένα και στα ουράνια θα κρατώ τα αστέρια αναμένα. Μια χαράξη αυγή στον κόσμο αρετούσα, για το δοξάρι της καρδιάς έλα και γίνε μουσα. Μ' αγάπη φαίνω τις νυχές, μετάξω το υφάδι, να σε τυλίξω μάτια μου σαν πέσει το σκοτάδι. Με 1000 όρκους μυστικούς κοντά σου είμαι δεμένη, για σένα ερωτόκριτε μονάχα είμαι λασμένη. Ο ερωτόκριτος εγώ κι εσύ αρετούσα, απ' τόσα χρόνια δίχως σου για αγάπη πως μιλούσα. Ο ερωτόκριτος δεν τρίκει αρετούσα κλόνος, αχ να ανασένουμε μαζί, πρέπει να ζει ο κόσμος.